Βλέπετε τηλεόραση Κρέτα. Στα μισά της μέρας. Βαρεθήκαμε πια να μετράμε αυτά στα μισά της μέρας. Αλλά μη φοβόσαστε, στο τέλος του μήνα θα σας απαλλάξουμε από την τηλεοπτική μας παρουσία. Μέχρι τον Ιούνιο είναι η θέση μας εδώ και ελπίζουμε ότι μέχρι να συμπληρωθεί και αυτός ο μήνας, ο καλός, ο έκτος, όπως τον λέω από την αρχή, θα πάνε όλα καλά. Θα γελάσουμε, θα μάθουμε, θα συγκινηθούμε, θα ζήσουμε, βρε αδερφέ, γιατί η ζωή αυτό είναι. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι που απαιτεί όλα αυτά. Όποιος αφήνει έξω από τη ζωή του το γέλιο, το δάκρυ, την περιπέτεια, τη θλίψη, τη χαρά, όλα αυτά τα ωραία αντίθετα που ρυθμίζουν τις ζωές μας, μάλλον βγαίνει χαμένος. Φανταστείτε τώρα πόσο χαμένος βγαίνει όποιος δεν ασχολείται με το bowling. Λοιπόν, νομίζω ότι ο πιο ωραίος τρόπος για να ξεκινήσουμε και να μπούμε έτσι δυναμικά στο τι είναι bowling, τι σημαίνει bowling, να πάρουμε μια ιδέα έτσι για αυτό το πολύ ωραίο σπορ, είναι να δούμε το βίντεο που έφτιαξε η Κατερίνα Παντινάκη. Φύγαμε. Φύγαμε, αλλά εδώ ακόμα είμαστε. Να πάμε, δεν είναι έτοιμο το βίντεο? Δεν πρέπει να είναι έτοιμο. Λοιπόν, να σας συστήσω λοιπόν τους κυρίους που είναι έτοιμοι να μιλήσουν μαζί μου. Δεν νομίζω να με προδώσετε κι εσείς. Με πρόδωσε το βίντεο, όχι κι εσείς. Ωραία, μπράβο, χαίρομαι. Η προσπάθεια είναι το παν. Λοιπόν, ο πρόεδρος του Συλλόγου, ο Αρτέμις Αρτεμάκης. Γεια σας, Αρτέμι. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς? Παίζετε bowling πολύ καιρό? Όχι, δεν παίζω πολύ καιρό bowling. 2 χρόνια μόνο παίζω bowling. Μάλλον έπαιζα παλιότερα, αλλά συστηματικά 2 χρόνια, τα τελευταία 2 χρόνια. Αλλά μου αρέσει τόσο πολύ που γίνατε πρόεδρος. έχω πορωθεί που λένε. Και καλά κάνατε. Πόσο ωραίο ακούγεται να πορωθείς με ένα άθλημα, με ένα σπορ, πολύ ωραίο. Ο Γενικός Γραμματέας, ο κύριος Κώστας Ευαγγέλου. Κύριε Ευαγγέλου, καλώς ήλθατε. Γεια σας, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Παρακαλώ. Πόσο καιρό υπάρχει ο σύλλογος αυτός? Όσο χρονών είστε. Ο σύλλογος ο δικός μας, ο καινούριος, είναι πρόσφατος, αλλά το bowling στο Ηράκλειο είναι από το 1983 και εμείς παίζουμε από τότε bowling. Μου είπατε ότι έχω γεννηθεί το 1983. Λοιπόν, τώρα το δούλεμα πάει σύννεφο εδώ, δεν πειράζει όμως, θα το δεχτώ. Ο Ζαχαρίας Σαββάκης. Και εγώ είμαι μέλος του ίδιου συλλόγου. Βεβαίως. Παίζω και εγώ bowling περίπου 23 χρόνια. Πολύ, Είναι ένα άθλημα το οποίο σε τραβάει η ομαδικότητα, σε τραβάει ο συναγωνισμός και είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο. Το bowling είναι και κλασσά το άθλημα, δηλαδή εμένα μου αρέσει και έπαιζα και παλαιότερα. Έχει έτσι, πώς να το πω, έχει συντροφικότητα, έχει ομαδικότητα, έχει άμυλα, έχει περιπέτεια, δεν είναι κάτι τόσο πολύ βατό και κάτι πολύ εύκολο και θέλει και μια διαρκή προσπάθεια. Είναι και έξυπνο παιχνίδι, δεν είναι παιχνίδι που μπορεί, ας πούμε, σε πάει τυφλοσούρτης έτσι. Είναι τεχνικό παιχνίδι. Βεβαίως, μπράβο, πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα θα σας παρουσιάσω τον Γρηγόρη Σταμάτη Περβολαράκη. Καλώς ήρθατε, Σταμάτη. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Τι κάνεις? Παίζεις bowling? Και εγώ είμαι από τα νέα μέλη γενικά του bowling. Ασχολούμαι τώρα 1,5 χρόνο με το bowling. Έτυχε και πήγα για καφέ σε μια λέσχη στο bowling Ηρακλείου, ας πούμε, και έτυχε να δω την ομάδα να παίζει και μου άρεσε τόσο πολύ. Σου οπότε άρεσε? Πήγα, γράφτηκα. Έχει τρομερή κίνηση, έχει έτσι ενέργεια πολύ αυτό το παιχνίδι. Κοιτάξτε, είναι. Και στυλ, έτσι. Είναι να αφήνεις την μπάλα να φύγει από το χέρι σου. Είναι ανταγωνιστικό άθλημα μεταξύ μας. Να πάει προς την κορίνα. Ναι. Είναι σαν άθλημα, θεωρώ εγώ ότι είναι πολύ ανταγωνιστικό. Έχει χαβαλέ μεταξύ μας. Γίνεται ωραίο παιχνίδι. Και ευγενικό όμως, Σταμάτη. Ναι, βέβαια. Είναι και ευγενικό άθλημα. Υπάρχουν κανόνες συγκεκριμένοι, τηρούνται. Είναι σωστό να παίζουμε με συγκεκριμένη σειρά, να περιμένει ο ένας να παίξει ο άλλος. Υπάρχουν κάποιοι ουσιαστικά κανόνες γραπτοί και άγραφοι, ας πούμε. Έτσι. Είναι πολύ ευχάριστο άθλημα, πιστεύω. Μπράβο, πάρα πολύ ωραία. Τα λόγια όμως είναι περιττά όταν τα βίντεο είναι έτοιμα.